είναι η κόρη του παπά, μικρή Παπαδόπουλα μου. Που και τα ποτά μπαίνει με τα μήλα φορτωμένη. Δυο μήλα της ζητήσα, μικρή Παπαδόπουλα μου. Κι αυτή μου την εβέκα επήρα το έργο σαν τράτη. Σαν τράτη το μονοπάτι βασάν ακούγεις αγάπη. Όλο ρωτά γάτο ρε κι όλο σύγχρονο ρωτάνε. Σύρτε φέρτε κυνηγό για να σκοτώσει το λαγό. Καλησπέρα αγαπητοί φίλοι, πατριώτες, συγχωριανοί από τα διπλανά χωριά, από όλο το νομό μας. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας στο Βελιμάχι. Ευχαριστούμε πολύ εκ μέρους του Συλλόγου των Βελιμαχητών που βρίσκεστε σε αυτή την όμορφη βραδιά μας. Στον πρόεδρο της κοινότητας, μια γλάστρα στον πρόεδρο της κοινότητας, την πρόεδρε. Η άλλη γλάστρα στον πρόεδρο του Συλλόγου για τα εγγένεια του ξενώνα. Αυτή είναι προσφορά του Πούλμαν Αγάπης. Για δεύτερη χρονιά ερχόμαστε ένα Πούλμαν μικρό. Συγχαρητήρια λοιπόν στο Διοικητικό Συμβούλιο, γιατί αυτό είναι στολίδι, επί πολλά έτη δεν γινόταν τίποτα και αυτά τα παιδιά εδώ καταφέρανε και φτιάξανε το έργο αυτό. Και βάλαμε στο θέρο Ελένιτσα τερπεντέρο. Που πας Ελένη και Μαριό, δυο λαβαρώνε Παναϊδό. Για μια περίπτερη βολαριά, για μια βολαρίζα. Για μια περιβολαρίζα, τα νιάτα μου χαράμισα. Κύρα φώτινη καημένη και η πουλιά πάει στο γιωμά. Περνώ κι εγώ κύρα φώτινη, περνώ κι εγώ το γρήπα μου. Κύρα φώτινη καημένη και